Και μιλούμε για Ελλάδα, Αλβανία, Βουλγαρία και Ρουμανία, όπου έχουμε σε όλες αυτές τις χώρες παιδιά υποεκμετάλλευση, παιδιά στα φανάρια, παιδιά στους δρόμους, παιδιά παράνομων υιοθεσιών. Σταύρο. Έτσι, Νέβα, πρόκειται για μία έρευνα της Άρσης η οποία κυριολεκτικά σοκάρει, καθώς κάνει λόγο για περισσότερα από 900 παιδιά φαντάσματα στους δρόμους της πόλης, τα οποία εκμεταλλεύονται διάφορα κυκλώματα προκειμένου να θησαυρίζουν. Θα μας πει όμως περισσότερα η καλεσμένη που έχουμε μαζί μας, η κυρία Μάτου. Καλό σας μεσημέρι. Πείτε μας λίγο για αυτή την έρευνα και τα συμπεράσματα που προκύπτουν. Η έρευνα πραγματοποιήθηκε από τον Μάιο του 2012 μέχρι τον Ιούνιο του 2013. Εντοπίστηκαν συνολικά 900 παιδιά τόσο στην Αθήνα όσο και στη Θεσσαλονίκη. Αυτά τα παιδιά εντοπίστηκαν στο δρόμο είτε να επαιτούν είτε να δουλεύουν και να βρίσκονται στο δρόμο καθημερινά. Πρόκειται για παιδιά που έχουν πέσει θύματα κυκλωμάτων, κατά βάση. Πρόκειται για παιδιά τα οποία είναι θύματα τράφικινγκ, είναι παιδιά τα οποία έχουν μετακινηθεί από τη χώρα καταγωγής τους σε μια άλλη χώρα προκειμένου κάποιοι, είτε είναι η οικογένειά τους είτε το ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον, να βγάλουν κάποια χρήματα. Για τι ηλικίες μιλάμε? Οι ηλικίες ξεκινάνε από 2-3 μηνών, είναι τα μωρά τα οποία βλέπετε πολλές φορές στις αγκαλιές των μητέρων, μέχρι 16-17 χρονών το ανώτερο. Μάλιστα. Και πρόκειται για παιδιά. Ναι, Εύα, κάτι τελευταίο μόνο, αν μπορεί να μας πει η κυρία Μάτου. Ναι. Πρόκειται για παιδιά τα οποία υπάρχουν οικογένειες που τα αναζητούν. Υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις που να έχουν βρει τις οικογένειές τους μετά από χρόνια έστω? Δεν γνωρίζουμε τέτοιες περιπτώσεις, απλά γνωρίζουμε για περιπτώσεις παιδιών τα οποία μετακινούνται από χώρες εκτός Ελλάδας, βέβαια με νόμιμα χαρτιά. Ένα καλωστημένο κύκλωμα λοιπόν. Σταύρο Ιωαννίδη, να σε ευχαριστήσουμε εσένα και την καλεσμένη μας που με αφορμή την υπόθεση της μικρής Μαρίας άνοιξε να δούμε τι αποτελέσματα θα φέρει. Λοιπόν, ανοιγοκλίνει και το θέμα των περικοπών στις συντάξεις. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται ακριβώς και πού βρίσκεται η αλήθεια. Καλωσορίζω στον Χρήστο Κούτρα, τον Νίκο Φιλιππίδη και τη Χριστίνα Νικολαίδη. Και έχουμε, Χριστίνα, ένα μπλέξιμο.